δώσουμε το λόγο στον κύριο Παναγιωτόπουλο Παναγιώτη, πρόεδρο του Συνδέσμου Ελληνικών Επιχειρήσεων Προϊόντων Ατμίσματος. Εδώ. Ναι, έχετε το λόγο. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Έχουμε προσκαλέσει εδώ το δόκτωρα Φαρσαλινό. Κύριε Αγγελίδη, σας παρακαλώ, κλείστε το μικρόφωνο σας, παρακαλώ, το μικρόφωνο. Έχουμε προσκαλέσει τον δόκτωρα Φαρσαλινό για να παρίσταται και να διατυπώσει κάποιες απόψεις επί του νομοσχεδίου. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με δεχτήκατε εδώ. Δεν εκπροσωπώ το σύνδεσμο και κανένα άλλο εμπορικό κλάδο. Εκπροσωπώ τις πάνω από 70 επιστημονικές δημοσιεύσεις που έχω κάνει στα ξένα επιστημονικά περιοδικά, που είναι οι περισσότερες δημοσιεύσεις που έχουν γίνει για το θέμα παγκοσμίως και περισσότερες από το σύνολο των συναφών επιστημονικών φορέων στην Ελλάδα. Είμαι σίγουρος ότι το νομοσχέδιο για τα ηλεκτρονικά τσιγάρα χωρίς νοικοτήνη, το κίνητρό σας και η πρόθεσή σας είναι να προστατεύσει τη δημόσια υγεία, αλλά δυστυχώς επιτυγχάνεται ακριβώς το αντίθετο, να δημιουργείτε προβλήματα για τη δημόσια υγεία χωρίς να προστατεύετε κανέναν. Το σύνολο των μέτρων είναι επιστημονικά τεκμηρίωτα, παράδοξα και ακατανόητα και δημιουργεί και μάλιστα παγκόσμιο προηγούμενο. Χωρίς παγκόσμιο προηγούμενο. Είναι πρωτοφανές, ακόμα και χώρες οι οποίες έχουν απαγορεύσει τα ηλεκτρονικά τσιγάρα στην Ασία και στη Λατινική Αμερική δεν μπορούν να απαγορεύσουν ή να θέσουν περιορισμούς στα μη νοικοτηνούχα ηλεκτρονικά τσιγάρα για τον πολύ απλό λόγο. Τα συστατικά του ηλεκτρονικού τσιγάρου είναι εγκεκριμένα για χρήση στον άνθρωπο, η γλυκερίνη από το 1959 και η προπλενογλυκόλη από το 1982. Με αποτέλεσμα η αναφορά στο νομοσχέδιο που αναφέρει απαγόρευση ιδιοκατασκευής να είναι απλά μη εφικτή. Οποιοςδήποτε μπορεί να πάει σε ένα φαρμακείο και να αγοράσει γλυκερίνη και προπλενογλυκόλη σε συσκευασίες του 1 λίτρου και αρώματα από ένα κατάστημα τροφίμων, όπως βανίλια παράδειγμα που υπάρχει, και να φτιάξει ό,τι θέλει. Αυτό δεν μπορεί να απαγορευτεί, γιατί η προπλενογλυκόλη και η γλυκερίνη χρησιμοποιούνται σε πάρα πολλές εφαρμογές, σε τρόφιμα, σε φάρμακα, σε καλλιτικά, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Άρα ουσιαστικά δεν μπορείτε να απαγορεύσετε την ιδιοκατασκευή, απαγορεύετε απλά την πώληση αυτών των συστατικών από ένα συγκεκριμένο κλάδο, αλλά επιτρέπεται οπουδήποτε αλλού. Είναι σαν να λέμε απαγορεύουμε την πώληση στο αλεύρι για να φτιάχνουμε ζύμη για πίτσα, αλλά την επιτρέπουμε για να φτιάχνουμε ψωμί. Αυτό γίνεται. Επίσης, αναφέρεται στο νομοσχέδιο να υπάρχει στο φυλάδιο αναφορά σε κίνδυνο εθισμού από τα μη νοικοτηνούχα ηλεκτρονικά τσιγάρα. Αυτό είναι απαράδοξο. Δεν υπάρχει εθισμός όταν δεν υπάρχει νοικοτήνη. Τέλος, ζητείται να μπει επισήμανση βλαπτικότητας για την υγεία. Δηλαδή, ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ζητάει να μπει, και πολύ καλώς δεν ζητάει να μπει, επισήμανση βλαπτικότητας για τα νοικοτηνούχα ηλεκτρονικά τσιγάρα, θα βάλετε στα μη νοικοτηνούχα. Δηλαδή, θα πείτε στον καπνιστή, καλύτερα κάνε με νοικοτήνη και όχι χωρίς νοικοτήνη. Το ένα είναι βλαπτικό, το άλλο μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι βλαπτικό. Πάλι δημιουργείται παράδοξο. Κανένα από αυτά τα μέτρα δεν είναι υποχρέωση της ευρωπαϊκής νομοθεσίας. Δεν αναφέρεται πουθενά καμία υποχρέωση να ρυθμιστούν τα μη νοικοτηνούχα, και τα μη νοικοτηνούχα δεν αποτελούν πρόβλημα. Μπορείς κυριολεκτικά να λουστείς με γλυκερίνη και με προπλενογλυκόλη χωρίς καμία τοξικότητα. Γιατί και από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Χημικών η γλυκερίνη και η προπλενογλυκόλη δεν είναι τοξικά συστατικά. Είναι μη τοξικά, ξεκάθαρα. Πρόσφατα η Επιτροπή Επιστημών και Τεχνολογίας στη Βουλή της Αγγλίας είπε ότι η νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι επιβαρυντική και ουσιαστικά εμποδίζει τους καπνιστές να χρησιμοποιήσουν ηλεκτρονικό τσιγάρο ως υποκατάστατο. Εμείς εδώ στην Ελλάδα, που έχουμε πάνω από το διπλάσιο επιπολασμό καπνίσματος, βάζουμε επιπλέον εμπόδια από ό,τι βάζει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η μοναδική καταγραφή στην Ελλάδα που έχει γίνει για το ηλεκτρονικό τσιγάρο έγινε από την ερευνητική μου ομάδα, στην οποία ήμουν επικεφαλής, και η οποία έδειξε ότι η καθημερινή χρήση ηλεκτρονικού τσιγάρου εντεκαπλασιάζει την πιθανότητα διακοπής του καπνίσματος στην Ελλάδα από το 2014 και μετά. Εντεκαπλασιάζει. Εφόσον κάποιος, είτε το Υπουργείο, είτε κάποιος άλλος φορέας, είτε και μεμονωμένος βουλευτής, θεωρεί ότι είναι χρήσιμο να γνωρίζουμε τι συμβαίνει στην Ελλάδα πριν πάρουμε νομοθετικές πρωτοβουλίες,
Εγώ και οι συνάδελφοι συνεργάτες μου είμαστε διατεθειμένοι να σας ενημερώσουμε όποτε θέλετε και για όσο θέλετε με όλα τα στοιχεία της μελέτης η οποία πραγματοποιήθηκε από τα Πανεπιστήμια Πατρών, Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας, Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και Ωνάσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο, με εμένα επικεφαλή, και να σας ενημερώσουμε για το τι συμβαίνει στην Ελλάδα για το ηλεκτρονικό τσιγάρο, γιατί δεν υπάρχει καμία άλλη καταγραφή πέρα από τη δικιά μας. Τέλος, τα μη νοικοτινούχα προϊόντα καλύπτονται από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία Χημικών και δεν απαιτείται καμία άλλη νομοθεσία. Επειδή θεωρώ ότι η νομοθεσία αυτή δημιουργεί έντονο κλίμα παραπληροφόρησης στους καπνιστές που ήδη υπάρχει. Ξέρετε, μόλις το 5% των καπνιστών πιστεύει σωστά ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι πολύ λιγότερο βλαπτικό από το κάπνισμα. Μόλις το 5%. Ουσιαστικά το νομοσχέδιο αυτό αποθαρρύνει τους καπνιστές από το να χρησιμοποιήσουν το ηλεκτρονικό τσιγάρο ως ένα εναλλακτικό. Και δημιουργεί την ψευδαίσθηση ότι είναι το ίδιο με το τσιγάρο. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, θα προτιμήσουν να παραμείνουν στο τσιγάρο. Αυτά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Η κυρία Γαλινάκη Σοφία,